Ουξής με την Πέλη την Μπεβούδα, ενώ εγώ θα αναλάβω τον ρόλο του σχολιασμού των αποτελεσμάτων. Όλα αυτά την Κυριακή το απόγευμα θα ξεκινήσει η εκπομπή στις 6.30, θα είναι μαραθώνια, έτσι ακριβώς, και θα λήξει όταν περίπου θα έχουμε την συνολική εικόνα για το τι έχει ψηφίσει ο ελληνικός λαός. Εμείς όμως να συνεχίσουμε την προεκλογική μας συζήτηση. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης τον κύριο Αλέξανδρο Σταγκουράκη, υποψήφιο βουλευτή Ηλίας με το ποτάμι. Κύριε Σταγκουράκη, να σας καλωσορίσουμε, να σας ευχηθούμε για δεύτερη φορά καλή επιτυχία. Είχαμε συνομιλήσει και πριν 10 μέρες περίπου. Καλώς ήρθατε, καλή επιτυχία κύριε Σταγκουράκη από μένα. Ευχαριστώ Γιάννη, ευχαριστώ Πατρίσια. Την προηγούμενη φορά φεύγοντας από εδώ μου έκανες μια επισήμανση, Γιάννη. Επισήμανες ότι φορούσα αθλητικά παπούτσια, τα οποία ήταν τα ιδανικά για να μπορέσω να γυρίσω όλο τον νομό. Όχι εγώ, αλλά εμείς στο ποτάμι γυρίσαμε όλο τον νομό. Προλάβατε. Βοήθησαν φυσικά και τα παπούτσια, αλλά βοήθησε και ο αέρας του ρεύματος που είχαμε και το νεανικό μας σθένος. Πώς τα είδατε λοιπόν κύριε Σταγκουράκη, από τον κόσμο? Έχω να σας δώσω ένα μεγάλο γιατί από τον κόσμο. Το γιατί του κόσμου είναι το εξής, ότι δεν πέρασε δυστυχώς κανένας από τους παλαιοκομματικούς να πάνε τόσο χαμηλά όπως εμείς πήγαμε στα καφενεία, στις λαϊκές αγορές, μέσα στις αγορές, μέσα στον κόσμο, μέσα στην πραγματικότητα και να εξηγήσουν τις πολιτικές τους θέσεις. Ο κόσμος λοιπόν αυτή τη στιγμή σε όλους αυτούς τους χώρους που σας είπα, ο Ηλίος πολίτης είναι αγανακτισμένος. Είναι αγανακτισμένος για το παλιό, είναι αγανακτισμένος που δεν τον προσέγγισαν και είναι αγανακτισμένος που η πολιτική τους, ας πούμε, πλατφόρμα έχει να κάνει με τα γκρίζα τηλέφωνα από τα πολιτικά γραφεία και με τις συστημένες επιστολές ψηφοδελτίων και θεωρώντας τους Ηλίους πολίτες τρίτης κατηγορίας. Αυτό, συγγνώμη, πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να αλλάξει ότι πρέπει να συγκεντρωθούμε οπωσδήποτε σε ένα ξενοδοχείο να παρακολουθήσουμε τον υποψήφιο βουλευτή με ένα φερτό ακροατήριο και πρέπει επιτέλους όλες οι προεκλογικές εκστρατείες να γίνονται πιο λιτές, πιο σωστές και τα λεφτά να πηγαίνουν στους Έλληνες που τα έχουν αυτή τη στιγμή ανάγκη. Από την προεκλογική σας εκστρατεία δώσατε ιδιαίτερο βάρος, όπως διαβάσαμε και στον τοπικό τύπο, σε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ο τουρισμός με την επίσκεψή σας στο λιμάνι του Κατακόλου και το δεύτερο η παραγωγική, αν θέλετε, ανασυγκρότηση του νομού με την επίσκεψή σας στο ΒΤΟΕΒ. Δηλαδή στο πρόγραμμα του ποταμιού για την Ηλία προέχουν τουρισμός και αγροτική ανάπτυξη. Στο πρόγραμμα του ποταμιού προέχει βασικά ο άνθρωπος και προέχει βασικά η ανάπτυξη η οποία θα δώσει δουλειές χωρίς δανεικά. Για να δημιουργηθεί ανάπτυξη. Αυτό είναι το γενικότερο. Εγώ αναφέρομαι συγκεκριμένα στην Ηλία. Ειδικότερα λοιπόν στην Ηλία ανάπτυξη, ο πρώτος στόχος είναι ο τουρισμός. Ο τουρισμός λοιπόν μπορεί να δώσει νέες θέσεις εργασίας, μπορεί να δώσει διανυκτερεύσεις, αλλά μπορεί να δώσει συνδυασμό διανυκτέρευσης, γαστρονομίας μαζί με δραστηριότητες. Είναι σίγουρο πως ο τουρίστας ο οποίος έρχεται σε ένα μέρος κάποια στιγμή θα βαρεθεί στο μέρος να κάνει μπάνια και θα θέλει να κάνει κάποιες άλλες δραστηριότητες. Εκεί πέρα πρέπει να υπάρχει ένα σύμπλεγμα από τουρισμό ο οποίος είναι θρησκευτικός ή αρχαιολογικός τουρισμός και θα πρέπει οπωσδήποτε να γευτεί και τα τοπικά προϊόντα. Ο τουρίστας έχοντας μια βεντάλια δραστηριοτήτων θα έρθει και θα ξαναέρθει και μπορεί να συνδυαστεί ο πρωτογενής τομέας μαζί με το τουριστικό μοντέλο. Είναι σίγουρο ότι αν φτιάξουμε ωραία προϊόντα, ο τουρίστας και θα τα γευτεί και θα τα αναζητήσει στον τόπο του. Μάλιστα. Βλέπουμε, ωστόσο, θέλω να πάμε τώρα ξανά στην προεκλογική λοιπόν αναμέτρηση. Βλέπουμε ότι οι δημοσκοπήσεις σας έχουν τρίτο κόμμα, κύριε Σταγκουράκη. Οι περισσότερες τουλάχιστον. Οι περισσότερες δημοσκοπήσεις, ναι. Αυτό είναι μια νίκη για εσάς, φαντάζομαι, που μόλις 10 μήνες πριν δημιουργήθηκε το κόμμα σας. Έχουμε 11 μήνες ζωής. Ναι. 11 μήνες ζωής, σωστά. Ωστόσο, εσείς με ποιον προτίθεστε να συνεργαστείτε? Ανάλογα βέβαια ποιο θα είναι και πρώτο κόμμα έχει να κάνει εδώ τώρα. Κοιτάξτε, και ποιες θα είναι οι θέσεις που θα... Έχουμε έναν άδικο εκλογικό νόμο. Ο εκλογικός νόμος, που εμείς είμαστε οι πρώτοι που λέμε ότι πρέπει να αλλάξει, δίνει ένα μπόνους 50 εδρών στον πρώτον. Αυτή τη στιγμή, δηλαδή, αν δεχτούμε τις δημοσκοπήσεις και πούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ανάμεσα από 33-35%, θα πάρει πλάσα ένα 17%. Αυτό που εμείς επιζητούμε αυτή τη στιγμή είναι σύνεση και ηρεμία. Δηλαδή θα πρέπει οπωσδήποτε
ο πρώτος, ο οποίος έχει τη δυνατότητα, γιατί ο δεύτερος δεν την έχει, και αν βάλουμε μέσα το ΚΚΕ και η Χρυσή Αυγή, είναι κόμματα τα οποία είναι εκτός ευρωπαϊκού προσανατολισμού, θα πρέπει ο πρώτος με τον τρίτο να βρουν τις κοινές πλατφόρμες, έτσι ώστε να πάμε όλοι μαζί στην Ευρώπη και να αναζητήσουμε τα αναγκαία. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει αλλάξει και η ρητορική σας στο θέμα αυτό και εσάς, αλλά βλέπουμε τελευταία και από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης Τσίπρας τα άλλαξε σήμερα, δεν ξέρω αν παρακολουθήσει. Εντάξει, δεν την παρακολούθησα τη διακαναλική γιατί είναι στην ώρα. Δεν την παρακολούθησε γιατί είναι την ίδια ώρα. Είδα όμως αυτή τη στιγμή άλλαξε ραγδαία την πολιτική του ο Αλέξης Τσίπρας και είπε ότι ενώ έλεγε ότι έκλεινε το μάτι μόνο προς το ΚΚΕ και την Ανταρσία, αυτή τη στιγμή κλείνει το μάτι σε όλες τις δυνάμεις οι οποίες θα πάμε μαζί να διαπραγματευτούμε. Και εμείς έχουμε βάλει κόκκινες γραμμές στον Αλέξη Τσίπρα και εσείς όμως έχετε αράξει την ρητορική σας. Πριν λίγο καιρό λέγατε, σχεδόν αποκλείατε την συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπουμε όμως ότι και εσείς πλέον... Εμείς δεν αποκλείουμε τη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ όσον αφορά τα πρόσωπα. Εμείς λέμε από την αρχή ότι πρέπει να υπάρχει μια εθνική ομάδα διαπραγμάτευσης. Και υπάρχουν 4 νευραλικοί τομείς, οι οποίοι είναι η δικαιοσύνη, η παιδεία, η διοικητική μεταρρύθμιση, ο τουρισμός, στα οποία σε αυτά και φυσικά το Υπουργείο Οικονομικών θα πρέπει να μπουν άτομα κοινής αποδοχής, οι ικανοί, οι μελετημένοι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν σύνεση και άνθρωποι οι οποίοι είναι ειδικοί. Και δεν λέμε ότι πρέπει να μπουν άνθρωποι οι οποίοι είναι κομματικά όργανα ή είναι οι παλαιοκομματικοί ή είναι οι γνωστοί του γνωστού ή οι κολλητοί. Εν πάση περιπτώσει, ο ΣΥΡΙΖΑ μέχρι τώρα και σχεδόν όλα του τα στελέχη δεν έχουν περάσει από θέσεις διοίκησης, δεν έχουν κυβερνήσει, οπότε αν θέλετε τα περισσότερα τουλάχιστον από αυτά τα χαρακτηριστικά που θέσατε προηγουμένως τα διαθέτουν. Ναι, κοιτάξτε να δείτε όμως. Εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με ένα θέμα το οποίο είναι θέμα της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή πριν στις θέσεις ευθύνης, και όταν λέω θέσεις ευθύνης δεν είναι μόνο οι υπουργοί, είναι οι πρόεδροι ΔΕΚΟ, είναι οι πρόεδροι δημόσιων οργανισμών, είναι οι πρόεδροι των νοσοκομείων κτλ. Ήταν τα 7.000 παιδιά της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Εμείς δεν λέμε λοιπόν να φύγουν αυτά τα 7.000 παιδιά και να έρθουν τα άλλα 7.000 παιδιά των αριστερών, δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς λέμε τα 7.000 αυτά παιδιά να είναι παιδιά ανοιχτών διαδικασιών, να είναι Έλληνες, να είναι όλοι Έλληνες. Μιλάμε για σύνθεση. Προφανώς ότι σε μια κυβέρνηση συνεργασίας αυτά θα τεθούν στο τραπέζι και δεν πιστεύω ότι είναι θέματα που θα μπορέσουν έτσι να ακυρώσουν μια συνεργασία. Άλλα πιστεύω ότι είναι τα θέματα μείζωνος σημασίας, όπως είναι ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός της χώρας και ποιες κόκκινες γραμμές μπαίνουν εκεί, ώστε να μην, από την μια πλευρά να μην αλλοιωθεί ο βασικός κορμός του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί καλός ή κακός αυτός θα είναι, το πρώτο κόμμα και από εκεί θα προέρχεται ο βασικός κορμός και των θέσεων και των προτάσεων αλλά και των προσώπων. Από την άλλη πλευρά όμως να υπάρχει ένας σεβασμός στις απόψεις, στις θέσεις και στα πρόσωπα και των άλλων κυβερνητικών εταίρων. Πολύ ωραία, Γιάννη, εσύ μιλάς για ισορροπία. Αυτό εμείς λέμε από την πρώτη μέρα στο ποτάμι, ότι θα πρέπει να υπάρχει μέσα σε μια κυβέρνηση, σε ένα κυβερνητικό σχήμα, η ισορροπία. Να μην είμαστε επιπόλαιες στις απόψεις μας, γιατί ξέρουμε τι έχουν πει το διάφορα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, ότι πρέπει, κάποιοι άλλοι λένε ότι η μισή καρδιά μας είναι μες στην Ευρώπη, άλλοι λένε ότι όλη η καρδιά μας είναι μες στην Ευρώπη, πρέπει να αποφασίσουμε τελικά. Η Ευρώπη είναι σύμμαχός μας. Πρέπει να είμαστε μες στην Ευρώπη και πρέπει να πάμε να διεκδικήσουμε με σοβαρούς ανθρώπους και με σοβαρή ομάδα. Αυτό είναι απόλυτο. Η κυβέρνηση που θα προκύψει λοιπόν στις 26 Ιανουαρίου, τι θα πρέπει να κάνει όσον αφορά, τι μέτρα πρέπει να λάβει όσον αφορά την Τρόικα, ποιες αποφάσεις πρέπει να πάρθουν? Το ποτάμι τι λέει γι' αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, ξέρετε την κλεψίδρα, υπάρχει μια κλεψίδρα χρόνου. Αν τη βάλουμε ανάστροφα βλέπουμε ότι το deadline είναι περίπου στις 25 Φεβρουαρίου. Άντε αν πάρουμε και μια μικρή παράταση μέχρι τις 10 Μαρτίου. Άρα λοιπόν ο χρόνος, επειδή μετράει αντίστροφα, θα πρέπει όλοι μαζί να βρούμε τους ικανούς, να μιλήσουμε και να πάμε εκεί να διαπραγματευτούμε την αξιολόγηση. Τα 7,5 δις της αξιολόγησης φυσικά τα χρειαζόμαστε. Και όλα τα 75 δις τα οποία είναι τα μνημονιακά επίσης τα χρειαζόμαστε. Θα πρέπει όμως να υπάρχουν διάφορα σημεία τριβής με τους Ευρωπαίους, τα οποία έχουν να κάνουν σε σχέση με το πώς θα μπορέσει η ελληνική κοινωνία να αναπτυχθεί. Θα πρέπει να κοντράρουμε εκεί τους Ευρωπαίους και θα πρέπει να τους πείσουμε. Αυτή είναι η άποψή μας.
Θα τα καταφέρουμε αυτά? Θα πρέπει με λίγα λόγια να συμμαχίσουμε. Δεν θα πρέπει να είμαστε αντίπαλοι, ούτε θα πρέπει να λέμε βόμβες ότι θα πρέπει να βγούμε εκτός Ευρωζώνης και εκτός ευρώ. Έχουν βγει μελέτες άλλωστε που λέει ότι το 2050 η Κίνα και η Ευρώπη θα είναι από τις μεγαλύτερες υπερδυνάμεις στον κόσμο. Δηλαδή θέλετε εσείς στην Ελλάδα να είναι σύμμαχος εκτός Ευρωζώνης? Πού είναι το μέλλον των παιδιών μας δηλαδή, πού είναι το μέλλον το δικό μας? Καλά, εν πάση περιπτώσει έχουμε πει ότι αν μείνουμε εκτός ευρώ ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα είναι μόνο οικονομικό το πρόβλημα, θα υπάρχει και μια πολιτική απομόνωση σε μια δύσκολη συγκυρία για όλο τον κόσμο και σε μια από τις πιο δύσκολες περιοχές σε όλο τον πλανήτη. Γιατί μην ξεχνάμε το τι συμβαίνει και γύρω μας. Πρέπει να βλέπουμε και το τι συμβαίνει στις γείτονές μας. Φυσικά, αλλά το πρώτο και μείζον θέμα αυτή τη στιγμή είναι οικονομικό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή πρέπει να λύσουμε οπωσδήποτε τα οικονομικά μας, να υπάρχει ανάπτυξη, να βοηθήσουμε τους νέους, να υπάρχουν φορολογικά κίνητρα, να υπάρχουν ασφαλιστικά κίνητρα. Δεν μπορεί ένας νέος να ξεκινάει μια επιχείρηση και ταυτόχρονα να πληρώνει μεγάλες ασφαλιστικές εισφορές. Εκεί είναι οι καινοτομίες και ο μεταρρυθμιστικός ρόλος του ποταμιού. Πάντως, το ποτάμι μιλάει με τους καθημερινούς ανθρώπους και ξέρει τι ζητάει η κοινωνία. Όπως και ο έμφυα φυσικά. Υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη αδικία μες στον έμφυα. Εμείς δεν λέμε να τον καταργήσουμε, δεν λέμε να υπάρχουν οριζόντια μέτρα, αλλά εμείς μιλάμε για έναν έμφυα ο οποίος θα είναι ρεαλιστικός και θα μπορεί ο άνθρωπος ο οποίος έχει μία πρώτη κατοικία και δεν έχει άλλα οικονομικά στοιχεία ή δεν έχει πόρους, αυτός ο άνθρωπος δεν πρέπει να πληρώνει ενίκιο για το σπίτι του φυσικά. Πάντως κύριε Σταγκουράκη, από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ και κυρίως ο κύριος Βενιζέλος αλλά και άλλα στελέχη του κόμματος λένε γιατί να προτιμήσει ο ψηφοφόρος ένα κόμμα καινούριο άπειρο που δεν ξέρει να διαπραγματεύεται και αναφέρομαι στον κύριο Βενιζέλο γιατί και εσείς έχετε ενταχθεί στην σοσιαλδημοκρατική ομάδα. Το ποτάμι έχει ενταχθεί στην σοσιαλδημοκρατική ομάδα στο Ευρωκοινοβούλιο, όπως φυσικά και το ΠΑΣΟΚ. Λέει λοιπόν ο κύριος Βενιζέλος ότι σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία ελάτε σε εμάς που αποδείξαμε το προηγούμενο διάστημα ότι ξέρουμε να διαπραγματευόμαστε. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, το πού έχει φτάσει η ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα είναι ένα άλλο θέμα. Λέει όμως ο κύριος Βενιζέλος ότι εμείς κρατήσαμε την χώρα όρθια γιατί διαπραγματευτήκαμε με σύνεση, με αίσθημα ευθύνης κτλ. Και ελάτε σε εμάς και όχι στο ποτάμι που ακόμα δεν ξέρουμε τι πρεσβεύει, τι ουσιαστικά πρεσβεύει. Ναι, είναι γεγονός ότι το ποτάμι το εμπιστεύτηκε ο Θοδωράκης σε νέους και άφθαρτους ανθρώπους. Χωρίς πολιτική εμπειρία, με εντός εισαγωγικών, με πολιτικές θέσεις αυτοί οι άνθρωποι, χωρίς πολιτική εμπειρία. Γι' αυτό λέει λοιπόν ο Θοδωράκης ότι τη διαπραγμάτευση θα την κάνουν οι έμπειροι οι οποίοι έχουν γνώσεις των οικονομικών και έχουν γνώσεις των διαπραγματεύσεων. Φυσικά μέσα σε αυτή την ομάδα μπορεί να υπάρχουν και 2-3 άτομα του ποταμιού, τα οποία επίσης έχουν γνώσεις οικονομικές και είναι επίσης γνώστες και έμπειροι. Τώρα, όσον αφορά τον κύριο Βενιζέλο, ξέρουμε όλοι ότι η αξιολόγηση απέτυχε. Ξέρουμε όλοι ότι το έργο της προηγούμενης κυβέρνησης ήταν λιτότητα και ξέρουμε όλοι πως τα στελέχη του τα παλαιοκομματικά πλέον δεν τα εμπιστεύεται η κοινωνία. Οπότε δεν πιστεύω ότι αυτά τα επιχειρήματα που λέει ότι μπορούν να σταθούν. Ωστόσο, κύριε Σταγκουράκη, πολλοί σας κατηγορούν για το κόμμα σας ότι ακριβώς δεν εντάσσεται σε κάποιο συγκεκριμένο χώρο. Είναι πάρα πολύ λοιπόν και από το χώρο των νεοφιλελευθέρων και των αριστερών, ωστόσο, μέσα στο κόμμα σας. Και υπάρχουν ακριβώς εκεί οι έντονες διαμαρτυρίες. Τι ακριβώς πρεσβεύει τελικά το ποτάμι, ποια είναι η θέση του, η επίσημη, η οποία φαίνεται ότι δεν υπάρχει. Λοιπόν, ο Αλμπέρ Καμί είχε πει ότι το να είσαι αριστερός ή δεξιός είναι διανοητική υστέρηση. Δηλαδή, πλέον πρέπει να το ξεπεράσουμε αυτό. Δεν υπάρχουν στα χωριά καφενεία των αριστερών, καφενεία των δεξιών. Δεν πρέπει να βάζουμε διαχωριστικές γραμμές στον κόσμο και θα πρέπει να δούμε ότι τα καινούρια και μοντέρνα ευρωπαϊκά κόμματα είναι κόμματα θέσεων, κόμματα ανθρώπων και κόμματα μοντέρνα. Πρέπει να ξεφύγουμε λοιπόν από το παλιό και να πάμε στο μοντέρνο και στο νέο. Μάλιστα. Λοιπόν, το μήνυμά σας στους ηλίους πολίτες. Θα ήθελα... Σε 2 μέρες ψηφίζουμε, οπότε... Θα ήθελα να δώσω
3 αποθέματα από 3 ανθρώπους τους οποίους συμπαθώ και έχω διαβάσει. Το πρώτο είναι από τον Αλμπέρ Καμί, το οποίο λέει ότι η ζωή είναι το άνθρισμα των επιλογών μας. Το δεύτερο είναι από τον Νίκο Καζαντζάκη, το οποίο λέει ότι ο σωστός δρόμος είναι ο ανήφορος. Και το τελευταίο είναι από τον Οδυσσέα Ελίτη, το οποίο λέει ότι ένας άνθρωπος θα πρέπει να έχει τόλμη, ταλέντο και τύχη. Εμείς επιζητούμε την τύχη, είμαστε με το πατάμι, είσαστε το πατάμι. Ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή την τόλμη και το ταλέντο την έχετε. Μάλλον, γιατί είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε καθημερινοί και έχουμε αποδείξει τι είμαστε. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή επιτυχία, κύριε Σταγκουράκη.